Να, κόκκινα σημάδια. Κατσίδια καλαβρέζικα. Αυτό δεν θα πάμε τον δρόμο. Σε κάποια φάση λέει, φτάνουμε στο τέρμα χαλασμένο δρόμο που φτάνει από την Βοβούσα. Κάτσε ρε, από εδώ θα κατέβει. Εκείνος είναι εκεί πέρα. Από εκεί είναι. Αν πάμε από εκεί και εκεί. Όχι ρε παιδιά. Στο χάρτη ο δρόμος αυτός εδώ έκανε μια διχαλίτσα αριστερά εκεί και εκεί είναι αδιέξοδο, τελειώνει. Είναι αδιέξοδο, έχεις δίκιο, έτσι. Εκεί πρέπει να πάμε, σε εκεί το δρόμο κάτω και από εκεί. Εκείνος ο δρόμος πάει περιβόλη. Παιδιά, εκεί πρέπει να βγούμε και εκεί είναι η διασταύρωση δεξιά κατά πάσα πιθανότητα. Από εκεί θα μεταμάξει ρε. Εκεί ήρθαμε τα μάξι, εκεί σταματήσαμε. Άρα αριστερά πάμε, αριστερά κάτω. Ναι. Αριστερά κάτω και το δρόμο. Ναι, πάμε κάτω. Και δεν μου λες και εκείνος ο δρόμος τι είναι, γιατί δεν πάμε εκεί πέρα. Από εδώ ήρθαμε στο περιβόλι. Εκείνος εδώ κάτω. Ούτε τα GPS βοηθήσανε, ούτε οι χαρτογράφοι βοηθήσανε. Εκεί πρέπει να πάμε. Γιώργια στα παγούρια. Πού σταματήσαμε στη διασταύρωση και βλέπαμε τα αυτοκίνητα, πέρα ήτανε. Εκεί πέρα δεν είναι. Εκείνη πρέπει να είναι. Η Βοβούσα είναι εδώ πέρα μέσα, μην μπερδεύεστε. Πάει να το ρωτήσουμε πώς πάει για Βοβούσα και τελείωσε. Ανεβαίνει, να ο δρόμος, παιδιά, το βλέπετε. Νάτος ο δρόμος. Αυτός είναι ο δρόμος, ανεβαίνει και πάει εκεί πέρα μέσα. Έλα, άιτε. Εκείνος σίγουρα ανεβαίνει εδώ πέρα πάνω. Ναι, εκείνος είναι. Αυτός κατεβαίνει κάτω και ανεβαίνει εκεί πάνω. Εκεί πάμε. Ναι, δυτικά είμαστε.